Η Ελένη στο Τζαπάν. Γεια σας, είμαι η Ελένη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψή σας στο κανάλι μου η Ελένη στο Τζαπάν. Χίλια ευχαριστώ για όλους όσους έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου μέχρι τώρα. Τα λέω σε κάθε βίντεο, αλλά αλήθεια σας λέω, μου δίνει πάρα πολύ έτσι, χαρά και κίνητρο και είμαι πολύ ευγνώμων γιατί μέχρι στιγμής μόνο θετικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Το σημερινό βίντεο είναι κάτι πρωτόγνωρο για μένα, δεν το έχω ξανακάνει. Έχω δει πολλά τέτοια βίντεο στο YouTube και είπα να το δοκιμάσω. Απλά να σας πω ότι δεν έχω κανέναν σκοπό να κρίνω, κατακρίνω, επικρίνω κανέναν. Απλά το κάνω για λόγους διασκέδασης και επειδή ξέρω κάποια πράγματα για τα snacks εδώ στην Ιαπωνία, είπα μέσω του βίντεο της Μέρη Σινατσάκη που δοκίμασε ιαπωνέζικα snack στο βίντεο της στο YouTube, σκέφτηκα να δούμε αποσπάσματα από αυτό το βίντεο. Θα σχολιάσω το βίντεο αυτό και θα σας δείξω και μερικά snacks, θα εξηγήσω κάποια πραγματάκια και αυτό μόνο. Ελπίζω να σας φανεί ενδιαφέρον. Και ξέρω ότι αυτές τις μέρες στην Ελλάδα υπάρχει απαγόρευση της κυκλοφορίας και μάλιστα πολύ αυστηρή από ό,τι καταλαβαίνω, οπότε σκέφτηκα να κάνω κάτι έτσι ευχάριστο και διασκεδαστικό και ίσως για όσους μπορούν και να το καταφέρουν, μπορούν να πάνε online και να αγοράσουν μερικά snacks, έτσι να δοκιμάσουν και να δούμε αν σας αρέσει τα snacks. Εγώ μέσα από το βίντεο της Μέρης Σινατσάκη, αυτό που θέλω πιο πολύ είναι να σας αλλάξω τη γνώμη. Υπάρχουν κάποια στερεότυπα, υπάρχουν κάποιες ιδέες ότι τα ιαπωνικά snacks είναι περίεργα, παράξενα, αγευστά ή αηδιαστικά. Υπάρχουν και τέτοια, υπάρχουν και τέτοια πολλά, αλλά δεν είναι όλα έτσι. Γι' αυτό και εγώ θα σας δείξω πώς θα σας μοιήσω στον κόσμο των ιαπωνικών snack. Πάμε να ξεκινήσουμε. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Είμαι εδώ με τη Σου, που είναι πανέτοιμη για αυτό το βίντεο. Πάρα πολύ. Και θα γινόταν αρκετό καιρό πριν, αλλά... Σε λίστεψαν. Ξέχασα να πω ότι... Όχι, δεν ξέχασα να πω, απλά να το πω σωστά. Το βίντεο που θα σχολιάσω σήμερα είναι της Μέρης Σινατσάκη. Νομίζω το κανάλι της λέγεται... Μέρη Σινατσάκη. Όπου μαζί με τη φίλη της την Σου δοκιμάζουν ιαπωνέζικα snacks. Είναι 3,5 κιλά αυτή η αγορά. Για να τα δοκιμάσουμε και να κάνουμε ένα τέτοιο fun βίντεο. Και ποιο τι. Εγώ μεταξύ στη ζωή ξέρετε ότι πίνω μόνο νερό γιατί όλα τα άλλα τα σχαίνομαι. Εδώ θα πάμε να τινάξουμε την μπάνκα στον αέρα. Μέρη έχει ψάρια και φύκια. Όχι, τα έχω αποφύγει αυτά γιατί δεν ήθελα να... Αηδιάζω και δεν τα τρώω και σχαίνομαι πάρα πολύ. Η φίλη της Ισού ξέρει λίγο από τα ιαπωνικά snacks, ψάρια και φύκια. Είναι αλήθεια, ναι. Πολλά snacks έχουν ως βάση το ψάρι και το φύκι. Αφού τα έχουν σε μεγάλο βαθμό, τα τρώνε οι άνθρωποι. Έτσι είναι. Η ιαπωνική κουζίνα βασίζεται βασικά 4 συστατικά είναι όλα και όλα. Ψάρια, φύκια, ρύζι και τσάι. Αυτά. Με αυτά τα 4 βασικά συστατικά έχουν χτίσει μια αυτοκρατορία snack και αυτές. Δώρο για σας πήρατε 3,5 κιλά. Μάλα. 3,5 κιλά. Τέτοια! Να σου πω. Όλα θα τα δοκιμάσουμε. Είναι πανέμορφα, αυτό είναι το θέμα μου. Ήθελα κάτι να είναι τόσο πανέμορφο. Ένα θέλω να μου δείχνεις. Αυτό είναι μάλλον το μεγάλο λάθος της αγαπητής Μέρης Σινατσάκη. Έπεσε θύμα της καταπληκτικής
ιαπωνικής κουλτούρας σε ό,τι έχει σχέση να κάνει με το περιτύλιγμα. Οι Ιάπωνες είναι πολύ του περιτυλίγματος. Εάν πας σε κατάστημα και αγοράσεις δώρο και ζητήσεις να σου τυλίξουνε, μπορεί να ξοδέψεις και μισή ώρα παραπάνω περιμένοντας να στο φτιάξουν έτσι. Κλουτς, κλουτς, κλουτς. Οπότε το packaging, το περιτύλιγμα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και αν κρίνω από τις επιλογές που έχουν κάνει στα snack, πιο πολύ αγοράσανε με τα μάτια παρά με το τι έχει το περιεχόμενο. Και εκεί είναι και που την πατήσανε λίγο. Λοιπόν, είναι πόκι. Πόκι! Τα πόκι είναι γενικά... Συγγνώμη πρόεδρε, πόκι! Υπάρχουν πόκι γενικά, αλλά αυτά είναι η τζαπανέζικη εκδοχή. Και έχει εδώ και οδηγίες. Με συγχωρείτε, Μέρι, τα πόκι δεν είναι τζαπανέζικη εκδοχή, τα πόκι είναι τζαπανέζικα. Πόκι! Made in Japan. Είναι η ιαπωνική εφεύρεση. Ακούστηκα λίγο σαν φιτούκλα. Και καλά ότι προσβάλαμε τα πόκι. Είναι τζαπανέζικα. Γλύκο είναι η εταιρεία. Πώς να τα φας. Ναι, αλλά εδώ τι κάνουν? Τσακώνονται. Το ανοίγεις, παίρνει ένα ο καθένας, τρώτε, κάνεις και συνεχίζετε να τρώτε. Ακριβώς αυτό. Δεν παλεύουνε. Θα σας δείξω. Παίρνουμε το πόκι, το ανοίγουμε. Ναι, εύκολο. Είναι παιχνίδι. Πατάς το κουτί έτσι, για να σταθεί. Και το βάζεις μέσα. Το ανοίγεις. Πρέπει να πάρεις από καθόλου έως ένα, έως δύο. Ichi, ni, san, seno. Dekinakatta. Seno. Τσιν. Ωραία. Αυτό εντωμεταξύ είναι καινούριο. γεύση μυρικουτό. Και ένα μυρί. Μπάτα! Τέλος πάντων, το πόκι είναι το στάνταρ ιαπωνικό σνακ. Να πάρετε, να δοκιμάσετε όλες τις γεύσεις. Και το επόμενο που βρίσκω, που είναι Όχι, ρε. αυτή εδώ η συσκευασία, η οποία το μοναδικό που αναγνωρίζω και διαβάζω είναι το Every Burger. Τίποτα άλλο δεν αναγνωρίζω. Αχ, είναι αρμυρό τώρα αυτό, Νομίζω. Η τέτοια, η σου φοβάται τα αλμυρά. Κατάλαβε απόλυτα. Πιστεύω ότι είναι γλυκά. Γλυκάκια είναι ρε, κοίτα τα! Oh my god, that's so pretty! Άμα! Είναι σαν τσαπόκι, σε άλλο σχήμα. Σε μπέργκερ. Εντάξει, είναι adorable, αλλά είναι μπισκοτάκι. Σε γεύση βάζω πολύ λίγους βαθμούς. Πώς να βαθμολογούμε? Πάμε. Στα 10 να πούμε ή στα 5. Στα 10. Έβαλα 5 στα πόκι γιατί μου φάνηκαν αδιάφορα, οπότε τους έβαλα μια βάση γιατί δεν ήταν και άσχημα. Δεν είναι άσχημα, θα συμφωνήσω με αυτό το 5, κυρίως επειδή για να χορτάσεις πρέπει να πάρεις όλα τα πόκι και να τα φας. Μου φαίνεται πολύ τσιμπι-τσιμπι, δεν το θέλω. Στα μπέργκερ βάζω 2. Αυστηρές. Βασικά αυτά τα μπισκοτάκια είναι φτιαγμένα για παιδάκια που είναι πιο πολύ οπτικοί τύποι, ξέρετε. Βλέπουν κάτι όμορφο, κάτι γλυκό, οπότε να το φάνε. Και είναι πολύ χαμηλό σε ζάχαρη για να μην είναι πολύ ανθυγιεινά. Οπότε γευστικά δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Και πολύ λίγοι είναι αυτοί που θα το διαλέξουν σαν snack, έτσι, για να το φάνε λόγω γεύσης. Οι περισσότεροι
οι καταναλωτές βασικά αυτού του προϊόντος είναι μαμάδες που θέλουν να δώσουν κάτι στο παιδί τους που δεν έχει πολύ ζάχαρη, αλλά είναι και γλυκούλι για να το φάνε, να σταματήσουν να κλαίνε, να ησυχάσουν και αυτές οι καημένες. Αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Τρελάθηκα που βρήκαμε τώρα. Γιατί είναι ένα προϊόν που αναγνωρίζω, είναι Kit Kat, τα ξέρουμε, αλλά φίλε, είναι Kit Kat με μάτσα. Μάτσα! Μ' αρέσει πάρα πολύ η μάτσα, το έχω πει. Εγώ έχω μια πολύ περίεργη σχέση με τη μάτσα. Τη βάζω σε ένα πρωινό shake που πίνω, αλλά επειδή έχει την μπανάνα και λίγο κακάο και τέτοια μου περνάει. Μάτσα. Είναι γένος θηλυκού. Εγώ μέχρι τώρα το έλεγα το μάτσα. Γιατί είναι το τσάι. Το πράσινο τσάι, το μάτσα. Αλλά μπορεί να είναι και η... με συγχωρείτε, η μάτσα. Γιατί τελειώνει σε α. Είναι πράσινο. Όχι, δεν μ' αρέσει. Μάτσα! Ναι, το μύρισα, δεν μ' αρέσει. Παιδιά, έχει όντως γεύση μάτσα. Δεν θα το φτύσω. Μέρη πριν 2 δευτερόλεπτα. Μέρη. Αλλά οι πλακίδες δεν είναι χάλια. Άκου, εγώ θα δώσω κανονικά. Ταυτίζομαι απόλυτα με την... Είναι περίεργο, θέλω να πω με την κυρία Συνατσάκη, αλλά πιστεύω ότι ακούγεται λίγο βλακεία. Με την Μέρη Συνατσάκη ταυτίζομαι απόλυτα, γιατί ούτε και εμένα μου αρέσει η μάτσα, το μάτσα. Γιατί θα σας πω ακριβώς. Θα σας πω λίγο τι είναι ακριβώς το μάτσα ή μάτσα. Το μάτσα ή μάτσα είναι πράσινο τσάι. Αλλά το πράσινο τσάι, όπως το ξέρουμε, προέρχεται από την Κίνα. Η Κίνα παράγει περίπου το 80% του πράσινου τσαγιού. Η μάτσα, το μάτσα και το πράσινο τσάι, το μόνο κοινό πράγμα που έχουν είναι ότι προέρχονται από το ίδιο φύλλο, από το ίδιο φυτό, που λέγεται Camellia sinensis. Μπορεί να το λέω και λάθος, να το προφέρω λάθος, μπορεί να είναι Camellia sinensis or Camellia sinensis, I'm not sure, but από αυτό το φυτό που είναι το πράσινο τσάι που ξέρουμε όλοι. Όμως η επεξεργασία που χρειάζεται για να γίνει μάτσα είναι αποκλειστικά ιαπωνικής προέλευσης. Το μάτσα είναι 100% ιαπωνικό. Τώρα, γιατί είναι τόσο σπουδαίο? Θα σας πω. Για να μεγαλώσει το φυτό του πράσινου τσαγιού χρειάζεται πάρα πολύ ήλιο. Οι Ιάπωνες όμως βρήκανε μια καινούρια τεχνική για να μπορέσουν να βγάλουν πιο έντονη τη γεύση του βοτάνου που είναι το τσάι, για να βγει πολύ πιο έντονη η γεύση. Τον τελευταίο μήνα, πριν θερήσουν τα φύλλα του πράσινου τσαγιού, το καλύπτουν τελείως και το αφήνουν στη σκιά. Έτσι η φωτοσύνθεση μειώνεται και αυξάνεται μία ουσία που λέγεται θεανίνη, και αυτή η ουσία είναι που δίνει αυτή την έντονη, πολύ ιδιαίτερη γεύση στο μάτσα. Αλλά όμως η επεξεργασία δεν σταματάει εκεί. Μετά, αφού θεριστεί, αφού μαζευτεί όλο αυτό το πράσινο τσάι, μετά φύλλο αφαιρούν αφαιρούν τα σκληρά τμήματα του φύλλου και κρατάνε μόνο τα μαλακά τμήματα του φύλλου, μετά το βάζουν στον ατμό, μετά το ξεραίνουν στον αέρα, μετά το ξαναβάζουν στον ατμό, μετά το διαχωρίζουν σύμφωνα με την υφή του κάθε φύλλου και αφού τα έχουν διαχωρίσει μετά τα επεξεργάζονται. Εν τω μεταξύ για να γίνει σκόνη το μάτσα, οι Ιάπωνες χρησιμοποιούν πέτρα, ενώ στην Κίνα η πιο κοινή τεχνική είναι με λεπίδες από μέταλλο, σίδερο ή δεν ξέρω τι.
και χρησιμοποιούν πέτρα. Όλη αυτή η διαδικασία, όλη αυτή η τεχνοτροπία, όλη αυτή η τέχνη είναι και ο λόγος που η μάτσα το μάτσα είναι τόσο ακριβό. Τώρα, έχει βγει η φήμη και πολύ σωστά έχει βγει ότι η μάτσα το μάτσα σου κάνει πάρα πολύ καλό στην υγεία. Το πήραν και όλα αυτά, όλοι αυτοί που ασχολούνται με την υγεία, με την ευεξία, με το καλό σώμα, το πήραν τη μάτσα το μάτσα και την κάνανε να πωλείται παντού. Αυτή η μάτσα ή αυτό το μάτσα που βρίσκεις εύκολα στα σούπερ μάρκετ και σε οικονομική τιμή δεν είναι μάτσα. Είναι απλά πράσινο τσάι σε σκόνη. Και επίσης ό,τι μάτσα μπαίνει σε γλυκά, σε φαγητά, σε ροφήματα, είναι υψηλά επεξεργασμένη σκόνη πράσινου τσαγιού που έχουν βάλει μέσα και κάποια χημική ένωση η οποία θυμίζει τη γεύση της μάτσα και πωλείται ως μάτσα. Δεν είναι αληθινή μάτσα. Η μάτσα είναι σε μικρή παραγωγή και πανάκριβη. Και εντωμεταξύ εξαρτάται και για τον σκοπό που χρειάζεσαι τη μάτσα. Άμα θες μάτσα για τελετές, όπως κάνουν εδώ στην Ιαπωνία, είναι η τελετή του τσαγιού, που είναι ολόκληρη η ερωτελεστία και πρέπει να φτιάξεις το τσάι, να κάτσεις στα γόνατά σου όλη την ώρα. Κρατάει και ώρες. Όλο αυτό για 3 γουλιές μάτσα πρέπει να ξοπληρώσεις. Ενώ η μάτσα που είναι για σκοπούς μαγειρικής εξακολουθεί να είναι ακριβή, αλλά είναι χαμηλότερης ποιότητας. Οπότε, ναι, ό,τι βλέπετε που λέει με γεύση μάτσα, δεν είναι αληθινή μάτσα. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο μόδα και εδώ γίνεται πανικός. Μπορείς να βρεις μαγαζιά, ας πούμε μάτσα λάτε, μάτσα φραμπουτσίνο, μάτσα παγωτό, μάτσα κέικ, μάτσα, ό,τι βάλει ο νου σου. Αλλά η πλειοψηφία είναι μάτσα επεξεργασμένη, πράσινο τσάι, το οποίο και δεν σου προσφέρει και τίποτα, απλά τα κάνει όλα πράσινα. Ναι, και είναι και θέμα γεύσης, όπως η κυρία σου, της αρέσει η γεύση, σε άλλους αρέσει, σε άλλους δεν αρέσει. Εδώ πολλοί Ιάπωνες δεν γουστάρουν μάτσα, είναι πιο πολύ για να τραβήξουν τουρίστες. Η αυθεντική μάτσα από την άλλη, στο συνιστώ ανεπιφύλακτα, εάν μπορείτε να αντέξετε την πικρίλα που βγάζει, συνιστώ να δοκιμάσετε και τη μάτσα και συνιστώ θα σας δείξω 3 γλυκά. 3 γλυκά τα οποία είναι εξ ολοκλήρου ιαπωνικά. Είναι παραδοσιακά ιαπωνικά γλυκά και συνήθως συνοδεύονται και με μάτσα ή με πράσινο τσάι. Άμα συνοδέψεις με κάτι γλυκό, με κάτι πικρό, όπως είναι η μάτσα ή το πράσινο τσάι, κάνει μια πολύ ωραία έτσι χημεία μέσα στο στόμα σου. Το πρώτο που σας συνιστώ είναι αυτό. Είναι ντάγκο, λέγεται ντάγκο, θα το ανοίξω. Το ντάγκο είναι μότσι και από πάνω έχει διάφορα toppings. Αυτό εδώ είναι αζούκι και δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Είναι κόκκινο φασόλι, πάστα κόκκινο φασολιού, αλλά είναι γλυκιά. Αυτό εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει πολύ, έτσι και έτσι. Το μύρισα. Μετά έχουμε το ντάγκο, το οποίο το εγώ υπεραγαπώ, που είναι αυτό, που είναι με καραμέλα, αλλά η καραμέλα δεν είναι καραμέλα όπως ξέρουμε εμείς την καραμέλα, είναι από σόγια. Σόγια σος. Είναι από σόγια σος. Αλλά είναι γλυκό. Αυτό δεν ξέρω αν μπορείτε να το βρείτε στο ίντερνετ και να το αγοράσετε και να το δοκιμάσετε στην Ελλάδα. Μπορεί να μην είναι εύκολο, αλλά αν έρθετε ποτέ εδώ στην Ιαπωνία στο μέλλον, you have to. Μετά έχουμε το μάντζου. Και αυτό είναι κάτι κοινό που έχουμε με την Ιαπωνία.
στο απ' έξω η επεξεργασία του είναι λίγο διαφορετική και ο τρόπος μαγειρέματος, αλλά απ' έξω είναι ψωμάκι, έτσι ζυμαράκι, σαν το μουστοκούλουρο που έχουμε στην Ελλάδα. Ενώ μέσα έχει το ίδιο με το φασόλι, άγκο. Σας το δείξω, μέσα είναι έτσι. Εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί όπως βλέπετε το άγκο είναι λίγο διαφορετικό. Είναι λίγο πιο κρεμώδες. Ναι, δεν σου κάνει και τόση φασολάδα όπως το άλλο. Και το τελευταίο είναι το ντάιφκο. Είναι έτσι. Το ντάιφκο είναι με μότσι. Μότσι είναι πάστα, ζυμαράκι από ρύζι. Όπως σας είπα, με το ρύζι έχουν φτιάξει πάρα πολλά πράγματα. Και άμα δείτε, είναι πολύ... Έχει φράουλα μέσα, δεν το ήξερα. Έχει φράουλα. Να. Και όπως βλέπετε είναι έτσι... αλαστικό. Βλέπεις. Και μέσα έχει φράουλα. Αυτό είναι ιτσιγκο φράουλα, ντάιφκο. Αυτό το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Οτιδήποτε με μότσι βασικά το συνιστώ ανεπιφύλακτα και μπορείτε να βρείτε εύκολα στο ίντερνετ. Με συγχωρείτε. Πάμε να δούμε μετά τι κάνανε. Γαλατένιο. Αισθάνομαι ότι τα ξέρω αυτά τα μπισκότα. Όντως. Δεν τα έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου εγώ. Αισθάνομαι ότι είναι μπισκότα βουτύρου με γάλα μέσα. Λότε λέγονται. Πώς είναι λότε. Λότε είναι η εταιρεία. Αυτά λέγονται Koala no Machi. Koala no Machi. Η πόλη του Koala. Τη νιώθω την καραμέλα βουτύρου. Κι εγώ. Πολύ απλά, σαν να έχει όμως και λίγη, σαν να είναι κρέμα πατησερή. Ναι. Ταυτόχρονα το βούτυρο κάνει... Ναι. Πουφ. Και είναι και πολύ ωραίο το μπισκοτάκι που έχει τριγύρω. Είναι ένα πολύ απαλό Ωραίο. μπισκοτάκι. Είναι ωραίο αυτό. Είναι σαν εκλεπτισμένο αυτό το... Εκλεπτισμένο. Σαν να έχει έρθει από φούρνο, πατησερή. Αυτό που έχουν πάρει έχει μέσα γέμιση fermented butter. Έχει ζυμωμένο βούτυρο. Fermented butter. Δηλαδή βούτυρο που είναι λίγο μουχλιασμένο, να το πω. Κάτι σαν sour cream, αλλά βούτυρο. Fermented butter. Αλλά εγώ βρήκα με Pokemon. Να σας δείξω, έχουν πάνω Pokemon. Αυτά έχουν γεύση cheesecake. Delicious. Very good. Είναι πολύ ωραία. Αλλά ναι, τα συνιστώ ανεπιφύλακτα. Όχι είναι. Σουγκουκούισι. Μάτσα είναι αυτό. Αυτό είναι μάτσα. Είναι γυάλινο. Είναι γυάλινη μάτσα. Ναι. Κοίτα τι όμορφο που είναι, ρε. Μπορεί να τρελαθώ, νιώθω ότι παίζω σε video game, σε anime. Με τρελαίνει αυτό. Είμαι κι εγώ μέσα μου, κρύβω ένα παιδί. Δες το. Βάζω 10. 20. Παναγία. Τι είναι αυτό μέσα? Βλέπετε αυτό εδώ που κουνιέται. Έχει ένα μπαλάκι που κουνιέται, ρε. Φίλια είναι. Εγώ δεν μπορώ να το διανοηθώ. Αυτό το μπαλάκι μάλλον είναι ο εγκεφαλός μας. Έχει ένα μπαλί. Να το κουνιέται. Και πώς θα το πιούμε? Και άμα πιούμε το μπαλάκι?
Όχι, Ή δεν χωράει. δεν χωράει. Το πήρες το μπαλάκι. Δεν μπορώ να το απεξέλθω. Δεν χωράει. Μέρη είναι μήλο, Είναι μήλο με μάτσα. Η Βεσσινατζάκη έχει πάει τραύμα με το μάτσα, με τη μάτσα. Αυτό το ποτό, αυτό το αναψυκτικό λέγεται ράμουνε και είναι πάλι ειδικά σχεδιασμένο για παιδάκια μέχρι να πεις 7-8 χρονών και έχει αυτές τις μπίλες που τις βάλεις και κάνει explosion και μαζεύεις και τις μπίλες μετά μάθες, τις συλλέγεις. Ξέρεις, μπίλες, και το πίνεις και κάνει θόρυβο και κλιν και μόνο αυτό. Τώρα, το ράμουνε, επειδή πολλοί ξένοι επισκέπτες ανακάλυψαν τι ράμουνε και πάθανε κοκομπλόκο με τον τρόπο που ανοίγει, όπως πάθανε εδώ και οι κοπελιές και βγάλανε και άλλες γεύσεις. Η βασική γεύση ράμουνε είναι ράμουνε. Ράμουνε όμως είναι ράμουνε. Θέλω να πω ότι είναι ιδιαίτερη γεύση, μοναδική, μόνο... Πώς να το περιγράψω, πάλι σαν σπράιτ θα το περιγράψω, είναι το πιο κοντινό. Αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο, είναι πιο ελαφρύ. Λίγο κοντά στο σπράιτ και σε σχέση και με το προηγούμενο τα μπισκοτάκια που δοκιμάσανε που έλεγε ότι που δεν είναι πολύ γλυκά και μπορείς να τα φας. Αυτό το έχουν οι Ιάπωνες σε όλα τους, παντού τα γλυκά, αναψυκτικά. Η περιεκτικότητα σε ζάχαρη παντού είναι πολύ χαμηλότερη από ό,τι στην Ευρώπη και μάλλον και στην Αμερική από ό,τι κατάλαβα. Οπότε οτιδήποτε γλυκό δεν είναι όσο γλυκό όσο είναι, ειδικά τα γλυκά στην Ελλάδα που έχουμε και τα σιροπιαστά και όλα αυτά. Εγώ την τελευταία φορά που ήρθα στην Ελλάδα και προσπάθησα και έπαγα μια τουλούμπα, λιγώθηκα. Δεν είναι και αυτό super sour, τα λεφτά μας πίσω. Είναι πορτοκάλι ή λεμόνι, πορτοκάλι φαίνεται. Καταλαβαίνω. Πορτοκάλι βλέπεις. Γράφτε ρε παιδιά, κάνα αγγλικό. Έχει δίκιο η σου εδώ, τα αγγλικά δεν το έχουν οι Ιάπωνες, δεν ξέρω γιατί, ας πούμε τίποτα, καθόλου αγγλικά. Εγώ ναι. Non monada. 1, 2, 3. Η αλήθεια είναι ότι αυτό εγώ δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν ξέρω πώς έχει τη γεύση. Δεν είμαι και πολύ της καραμέλας και του έτσι και αυτά. Σύμφωνα με τον Τακέσι, αυτά είναι ειδικά σχεδιασμένα για αυτούς που θέλουν να πάθουν σοκ. Είναι τόσο πολύ έντονη η γεύση αυτής της καραμέλας για αυτούς που γουστάρουν το... Είναι αυτό που το φτιάχνεις, Μέρη! Τι θα γίνει! Είναι μικρός. Κοίτα! Τρομερό. Τι εργοστασιακή θα φάμε τώρα. Τι είναι όλη αυτή η επεξεργασμένη τροφή. Καλέ, αυτό φράτεψε. Αυτή είναι μια μεγάλη μπουκιά. Μην τη φας ολόκληρη. Φάει λίγο. Και θες μου τι για να πεις. Νούμερο 1. Αυτό δεν είναι σνακ. Νούμερο 2. Είναι σκέτη χημεία. Νούμερο 3 είναι ακριβώς σχεδιασμένο για να φτιαχτεί και όχι για να φαγωθεί. Τρώγεται, δηλαδή άμα το φας δεν θα πάθεις τίποτα, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός του. Ο σκοπός του είναι να περάσεις όμορφα φτιάχνοντας σαν πλαστελίνη. Και απλά το κάναν και φαγώσιμο για πιο πολύ για να πουλήσει λίγο παραπάνω. Αλλά ο προορισμός αυτού του προϊόντος δεν είναι σνακ. Δηλαδή τα Ιαπωνεζάκια δεν τρώνε αυτό για το απογευματινό του σνακ όπως τρώμε ένα μπισκοτάκι ή λίγο κέικ. Nope.
Αφού έτσι κι αλλιώς ξέρετε, δεν ξέρω αν το ξέρετε πολύ καλά, αλλά είναι πολύ γνωστό για το πόσο υγιή να τρώνε εδώ στην Ιαπωνία. Αυτό δεν είναι σνακ. Πάμε σε αυτό εδώ. Τι είναι? Τσίχλες. Τσίχλες. Ξέρω κι εγώ τι έχω πάρει. Δεν έχει τίποτα στα αγγλικά. Ζεϊτάκου, ουχά. Α, καραμελίνια. Μοβ καραμελίνια. Κάτσε, γιατί αυτό για τα σφραγίσματα είναι. Όχ. Σε αυτό δεν έχω να πω κάποιο σχόλιο, παρά μόνο το ότι αυτό το προϊόν, το όνομά του, είναι Πούτσο. Πούτσο το μπόλι το δότσι σουκί. Πούτσο! 迷わず王道を選ぶ。やっぱり岸くん男だね。おう！プッチョとボールとどっち好き？俺も迷わずプッチョ！カイトはそういうキャラじゃない。グミ入りで美味しいよ。Εάν θέλετε να δοκιμάσετε τέτοιο καραμιλοειδές, τσιχλοειδό, πλάμα, λαστιχοειδό, τέτοιο, σας προτείνω αυτό. Σακέρο γκούμι. Σακέρο γκούμι. Αυτό είναι γεύση μύρτιλο, blueberry. Και ο λόγος που σας το προσφέρω, ο λόγος που σας το προτείνω είναι... Long, long,危ないね、あの人。避ける組対長い避ける組。 Εάν έχετε χρόνο, παρακολουθήστε από την αρχή μέχρι το τέλος τη σειρά αυτών των διαφημιστικών σποτ. Μόνο αυτό έχω να σας προτείνω. Not bad actually. Επίσης μπορείς να το κάνεις ένα-ένα. Και αυτό για παιδάκια. Πιο πολύ παιχνίδι. Για μου, βάρω κουνά. Not bad. Δεν είναι άσχημο. Θα κλείσω με αυτό, που είναι πάλι από αυτά που είναι να φτιάξουμε μόνοι μας, ρε. Πω, αυτό θα είναι σίγουρα χάλια. Σίγουρα χάλια, φρικτά θα είναι. Κάνε εσύ το κλίτς. Κάνεις και γύρω-γύρω, δεν ξέρω, σε λατρεύω, αλλά ταυτόχρονα σε σκέφτομαι. Τι να γίνει, cheers. Ναι, αλλά κοίτα τι θα κάνω. Δεν ξέρω πώς το κάνεις. Ναι, αυτό. Επίσης, κάτι που δεν προορίζεται για πόση, για κατάποση, για φάγωση, καινούργια λέξη, αλλά για διασκέδαση. Φαντάσου ρε παιδί μου, η μαμά κάθεται και φτιάχνει κέικ στην κουζίνα και τέλος πάντων χρησιμοποιεί τα κανονικά υλικά, οπότε δίνει αυτό στο πετσιρίκι, να, μπορείς να φτιάξεις και εσύ το δικό σου παγωτό. Φτιάξεις εσύ, μετά, bye bye, τα πενάει, δεν τα τρώνε και τόσο πολύ. Πριν κλείσω, θέλω να σας προτείνω και εγώ μερικά σνακ, τα οποία δεν είναι τόσο τρομακτικά όσο ακούγονται. Θέλω να πω γευστικά, είναι πολύ ωραία. Ας πούμε, ξέρω ότι, όπως είπε η Σου, ότι τα περισσότερα σνακ έχουν φύκια και ψάρια και τέτοια. Για να μπεις σιγά στον κόσμο των Ιαπωνικών σνακ. Γιατί δεν δοκιμάζετε πατατάκια με γεύση φύκη? Μοιάζουν σαν τα πατατάκια με ρίγανη, αλλά αντί για ρίγανη έχουν πάνω τριμμένο φυκάκι, λίγο φυκάκι. Και δεν είναι τόσο έντονη η γεύση ως ψαρίλα, τουλάχιστον έτσι πιστεύω εγώ, έτσι το βρίσκω. Αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά νόστιμο και
σιγά σιγά συνηθίζεις και τη γεύση του φυκιού. Μετά έχουμε αυτά τα δύο. Αυτό λέγεται σέμπεϊ και είναι κάτι σαν ριζοκοφρέτα ή ριζοκοφρέτα. Όχι όπως οι ριζοκοφρέτες που έχουμε στην Ευρώπη που είναι έτσι αυτά τα χοντρά. Είναι διαφορετικά φτιαγμένα. Αλλά να σας δείξω. Και εδώ στην Ιαπωνία αυτό είναι το παλιό παραδοσιακό σνακ που τρώγανε πριν έρθουν τα δυτικό πράγματα. Όπως είναι, ας πούμε αυτό, που έχει σόγια. Και είναι και αυτό που έχει, πώς το λένε, σουσάμι, μαύρο σουσάμι. Και αυτό εδώ που έχει έντονη σόγια, που είναι πολύ αρμυρό. Και είναι τραγανά και τα τρως έτσι σαν πατατάκια. Αυτή είναι η παλιά version και τέτοια μπορείς να βρεις πάρα πολλά. Εάν δεν θέλετε να πάτε προς την παραδοσιακή πλευρά, τα παλιά αυτά που είναι λίγο περίεργα, σας προτείνω αυτά που λέγονται χαπιτάν. Χαπιτάν είναι έτσι και είναι ριζοκοφρέτα επίσης, αλλά μοιάζει πολύ με πακοτίνια. Μοιάζει πάρα πολύ με πακοτίνια, έτσι έχει μια τυρένια γεύση και είναι πολύ νόστιμα. Είναι πάρα πολύ νόστιμα. Είναι από αυτά που ξεκινάς και δεν μπορείς να σταματήσεις να τρως. Είναι κάπως έτσι. Να το ανοίξω. Να είναι έτσι. Έτσι και... Πολύ νόστιμο. Και τελευταίο, που για μένα προσωπικά είναι ο βασιλιάς των σνακ εδώ στην Ιαπωνία. Είναι κάτι που εγώ έχω εθιστεί. Είναι κάτι που μπορώ άνετα να τελειώσω ένα πακέτο, ίσως και 2 στην καρσιά μου. Είναι κάτι που υπερλατρεύω και είναι αυτό. Πατατάκια γλυκοπατάτας. Αλλά δεν είναι όπως τις γλυκοπατάτες που έχουμε στην Ευρώπη. Είναι βουτυροκαραμελωμένα πατατάκια γλυκοπατάτας. Δεν μπορώ να σας τα περιγράψω αλλιώς και πιο έτσι λεπτομερώς. Τα συνιστώ ανεπιφύλακτα. Ήμου κέμπι. Ήμου κέμπι. Εάν κάποιος από εσάς τα πάρει και τα δοκιμάσει και δεν σας αρέσουν, αυτά λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε να το μοιραστείτε. Ναι, γενικά, βοηθήστε την μικρή Ελληνίδα στην Ιαπωνία να ανέβει, εάν θέλετε, εάν σας αφορά. Τέλος πάντων, εάν ψωνίσετε, εάν μπορέσετε και βρείτε αυτά τα snack και τα δοκιμάσετε, ενημερώστε με, θέλω να πω, στείλτε μου μηνύματα, στείλτε μου φωτογραφίες ότι τα δοκιμάσατε και πείτε μου τη γνώμη σας. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσω για το κόστος ζωής εδώ στο Τόκιο. Βασικά θα μιλήσω για το ποια πράγματα είναι πολύ ακριβά εδώ στην Ιαπωνία και ποια πράγματα είναι πολύ φτηνά. Ελπίζω να σας δω στο επόμενο μου βίντεο. Να περνάτε καλά και τα λέμε.